Hi guys, Omigi Player 574 εδώ πέρα. Ναι. Λέω να αρχίσουμε να σχολιάζουμε κάτι. Όταν λέω να σχολιάζουμε, έχω ψάξα στο YouTube να δω YouTubers λίγο μικρούς, ένα χρόνο μικρούς από μένα, είναι οι περισσότεροι, να δω και πώς τι μισούνε. Και επίσης για να σχολιάσω και κάτι. Και από ό,τι είδα, βρήκα πάρα πολλά. Αλλά θα σχολιάσω μόνο ένα. Γιατί το ένα έχω να κάνω τώρα. Πάμε να το δούμε. Και σήμερα κάνω το 3 πράγματα που μισώ. Το κάνουν πολλοί YouTubers. Και πάω να το κάνω κι εγώ. Οπότε ας ξεκινήσουμε με το πρώτο πράγμα. Το πρώτο πράγμα είναι συνήθως όταν παίρνεις ένα πυραυλάκι παγωτό. Ή και πύραυλο τεράστιο ή και πυραυλάκι μικρό. Συγγνώμη, αγόρι μου, ξέρεις τι σημαίνει ο μεγάλος πύραυλος? Κοίταξε, καταλαβαίνω τι εννοείς το παγωτό, αλλά μεγάλος πύραυλος όταν λες και το δείχνεις, δεν μπορώ να το κάνω τώρα γιατί κρατάω και την κάμερα, είναι σαν να δείχνεις τον κανονικό το πύραυλο. Αυτό δεν είναι. Να συνεχίσουμε. Έχει πάντα εκεί που τελειώνει μερέντα. Εμένα αυτό μου της πάει πάρα πολύ γιατί δεν ξέρω ποιος ο λόγος για να έχει μερέντα εκεί πέρα, αφού η μερέντα δεν είναι ούτε ένα κουταλάκι του γλυκού. Λοιπόν, για να το ξεκαθαρίσουμε, αυτό το παγωτό που έχει στο τέλος δεν είναι μερέντα. Είναι παγωμένη σοκολάτα. Και ναι, είναι παγωμένη σοκολάτα. Κοίταξε, μερέντα για το ένα κουταλάκι που είπες είναι... Why not? Γιατί να κάνεις βίντεο 3 πράγματα που μισώ? Ξέρω το λόγο. Για να σε σχολιάσουμε φυσικά. Να συνεχίσουμε. Πάντως, δεν ξέρω για εσάς, αλλά πιστεύω τα επόμενα θα σας πάνε και εσάς τα νεύρα, θα δείτε. Λοιπόν, ας περάσουμε στο δεύτερο πράγμα, το οποίο είναι πολύ σπαστικό, ειλικρινά. Έχεις τη μερέντα. Θα σας δείξω τώρα γιατί δεν θα καταλάβετε. Ρε φίλε. Έχει θέμα με τη μερέντα αυτό το παιδί, ρε. Έχει θέμα με τη μερέντα. Πάμε να συνεχίσουμε. Θα σταματάω κάθε 3 και λίγο, αυτό να το ξέρετε. Έχει μείνει πολύ λίγη, αυτό δεν είναι πλημμένο, δεν φαίνεται ευτυχώς καλά. Δεν μπορείτε να καταλάβετε. Έχει ένα ημικυκλιάκι κάτω, κάπως έτσι. Και δεν μπορείς να τη βγάλεις με αυτό. Και είναι πολύ δύσκολο. Και στην αρχή δεν μπορείς να το βγάλεις με τίποτα. Μου έχουν σπάσει τα νεύρα πολλές φορές με αυτό το πράγμα. Και εκτός από μαχαίρι και έστω και κουταλάκι δεν μπορεί να το βγάλεις με τίποτα άλλο. Και αυτό μου σπάει πολύ τα νεύρα. Φίλε, και εμένα τα νεύρα σου φάει. Εσύ και ο ήχος μαζί που κάνεις με το μαχαίρι. Γιατί να κάνεις βίντεο αφού λες όλο βλακίες στο βίντεο? Γιατί? Λες για μερέντα που είναι σαν να είσαι αντίπαλος με τη μερέντα, ρε φίλε. Μόνο δεν καταλαβαίνω, ρε φίλε, γιατί υπάρχουν τέτοια άτομα. Πάμε να δούμε τη συνέχεια. Θα είναι... Το τρίτο πράγμα που θα το καταλάβουν αυτοί που πάνε ποδόσφαιρο σαν και εμένα. Λοιπόν, στους αγώνες, όταν παίζουμε αγώνες, συνήθως μου τις πάει περισσότερο απ' όλα όταν στην αντίπαλη ομάδα υπάρχουν Αν δεν ξέρεις τι να πεις, εικόνες. Συνεχίσουμε. No! Συνεχίσουμε.
Φωνάζουν πολύ. Αυτές μου τις πάνε πιο πολύ από τους πατεράδες, γιατί αυτό είναι συνηθισμένο. Αλλά πηγαίνουν και πορώνονται οι μάνες στα γήπεδα. Δηλαδή... Περίμενε. Όπα. Εδώ πέρα έχω να σχολιάσω δύο πράγματα. Ένα. Η πόρωση είναι μόνο για τα κινητά. Ναι, και όχι για τα γήπεδα. Και οι μαμάδες θα κάνουν ό,τι θέλουν και δεν θα αφήσουν εσένα. Το... Κάνεις τέτοια βίντεο και τι τα κάνεις. Λοιπόν, παιδιά, αυτά ήταν τα τρία πράγματα που μισώ. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο. Subscribe στο κανάλι. Σίγουρα subscribe, σίγουρα. Τι θα έλεγα. Το βίντεο του έχει 17 likes και 19 dislikes. Χάρη σε μένα πήγε 19 dislikes. Και ναι, guys, αυτό ήταν το βίντεο σχολιασμού. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Όχι όπως τον άλλον, τον λίγο στημένο. Ναι. Και αυτό ήταν το βίντεο. Θα λέμε την επόμενη.